Μαρία, θέλεις λίγο τσάι? Όχι, ευχαριστώ. Καλά, το πάω στο Τσίτσο. Πες του πως είναι η τελευταία φορά. Εμπρός. Τσίτσα μου, σου φέρω το τσαγάκι σου. Αχ, μπράβο, Τίτσα, σε ευχαριστώ. Είναι μπούζι, ρε Τίτσα. Έβαλα νερό να βράσει, θέλεις κι άλλο? Θέλω, συνθέτω. Εγώ συνθέτω. Τίποτα νέο? Σήμερα άρχισα ένα καινούργιο ταγκό. Θες να τα ακούσεις? Στοχής μου της καρδιάς, δεν μη pobre corazón, δεν μη pobre corazón, της στοχής μου της καρδιάς. Σ' αρέσει? Πολύ! Αχ, να ξέρεις πόσο θα ήθελα κι εγώ στη ζωή μου, έστω και μία φορά να χορέψω ένα ταγκό. Όμως εσύ θέλω να ξέρεις ότι έχεις το αυτή του μπαμπά. Από όλη την οικογένεια μόνο εσύ είσαι γεννημένος μουσικός. Αχ, και εκείνος που αγαπούσε τόσο πολύ τη μουσική, αν μπορούσε να σ' ακούσει. Τίτσα, θα σου το πω. Μ' ακούει. Ναι, μ' ακούει. Ώρες το νιώθω εδώ. Είναι ο παππούς ο Πέπε ψηλά από τον ουρανό που μου λέει «Μπράβο Τσίτσο, μπράβο αγόρι μου, μπράβο λεβέντη μου εσύ, μπράβο». Κάτσε μου ένα τσάι ρε Τίτσα. Νιώστε στο όμως, μην είναι έτσι μπούζι. Έβαλα νερό να βράσει. Να πιει κι άλλο. Συνθέτη. Ένα πολύ ωραίο ταγκό. Παραείσαι, Καριανιούλα, παραείσαι. Αχ, τι θα θες, είναι ο αγαπημένος μου ανιψιός. Και ο Καρμέλο είναι πολύ καλός και πολύ εργατικός και ξέρεις πόσο τον αγαπάω. Μα ο Τσίτσο, τι θα θες, είναι καλλιτέχνη. Ναι, βέβαια. Καλλιτέχνη. Όπως ο μπαμπάς. Κακαουέτα, Δεν έχει πιστίκια. πιστίκια κι άλλα. Δεν έχει άλλα πιστίκια, μαμά. Μαρία, να πάω να τις πάρω λίγα. Να κάτσει εκεί που κάθεσαι. Δεν κάνει να τρώει τέτοιες αηδίες πια. Σαλαμάκι δεν έχετε? Ούτε σαλάμι έχουμε. Σας είπα να κάνετε υπομονή. Un po' di formaggio. Α, ούτε τυρ ούτε τίποτα. Σας είπα, σε λίγο θα είναι το φαγητό έτοιμο. Πηγαίνετε στην καμαρά σας τώρα. Άντε, ους! Τι είναι αυτό που έχετε στην τσέπη σας? Ορίστε! Τι γίνεται με εκείνο το φαΐ, είναι έτοιμο? Θα βγεις. Έχω διανυκτέρευση. Άλλη κοριτσάκι. Το κανονικό δεν είναι μόνο μία φορά. Ναι, όμως αυτή τη βδομάδα είναι έτσι. Θα μου δανείσει το ρολόι σου? Να στο δανείσω. Ορίστε. Τελικά δεν θα φας τίποτα. Θα τσιπήσω κάτι εκεί στο φαρμακείο. Α, κοριτσάκι μου, θα αρρωστήσεις. Έχεις δίκιο. Το φαρμακείο είναι πολύ κουραστικό επάγγελμα. Πραγματικό λειτουργήμα. Μα εσύ πουλάς αρώματα. Γιατί πρέπει να έχεις κάθε βράδυ και ανοιχτές? Ουφ, μαμά, παράτα με! Ο φαρμακοποιός μου! Τσάου, μαμά! Τσάου, Φίτσα! Φεύγεις. Ναι, παπά, είμαι βιαστική. Τσάου! Αχ, καημένη μου μικρούλα. Διανυκτέρευση πάλι. Τελικά αυτός ο φαρμακοποιός πρέπει να το φυσάει τον παρά. Αλλάζει τα αυτοκίνητα σαν τα πουκάμισα. Σήμερα ήρθε με μία Mercedes. Έλα Μαρία, πάρε. Αυτά είναι. Μαϊντανό δεν έφερες. Τον πούλησα όλο. Σήμερα βρήκες που φτιάξα γιαχνί. Ολόσφρος μαϊντανός. Που τον άρπαξα μέσα από τα χέρια. Και τα κολοκυθάκια. Και τα κολοκυθάκια δεν θα φτάσουνε. Μα πρέπει να σου έχουν μείνει τουλάχιστον 2 κιλά. Εχθές σας έφερα 5. Και λοιπόν, Τι και λοιπόν. Αν σας παίρνω εδώ πέρα και μου ζητάτε, σε τόσο να καθώ το πουλήσω το πόστο μου στην αγορά. Κολοκυθάκια. Τέλος πάντων. Θα πω στο κοντρέμπορο να φέρνει όλα κατευθείαν στο σπίτι. Εγώ χθες, μόλις που τα γεύτηκα τα κολοκυθάκια. Μα δεν το είπα για σένα, Νιούλα. Ανιούλα, Το ξέρω, σας έχω γίνει βάρος. Όχι, ένα τώρα. μου κάνεις μια χάρη σε παρακαλώ. Πήγαινε στον Κάρλος και πάρε 2 κιλά κολοκυθάκια και λίγο μαϊντανό. Ορίστε κατάκι. Να ψωνίζω εγώ για το σπίτι μου με αυτόν τον αρχικλέφταρο.
συμβαίνει, θα πήγες καλά. Καλά, είδες τι έμεινε. Τελικά σε αυτή τη γειτονιά όλα πουλούνται. Εδώ που τα λέμε θα μπορούσαμε να ζούμε και χωρίς προβλήματα, Μαρία. Να πάρει όχι, να Τι πάρει. συμβαίνει πάλι, μωρέ. Δεν τα βγάζουμε πέρα, να τη συμβαίνει. Να σου πω, έγραψε όλα τα έξοδα. Εκτός από τα σημερινά. Ορίστε, βλέπεις. Και λείπουν και τα σημερινά. Δεν καταλαβαίνω. Σε αυτούς μας δεν προσφέρουμε καμία πολυτέλεια. Νίκη δεν πληρώνουν. Εγώ ούτε ρούχα δεν αγοράζω. Ούτε εγώ αγοράζω. Δεν ξέρω, αυτή η κατάσταση δεν πάει άλλο. Εντάξει, την ιδέα να οικονομήσω χρήματα για δικό μου ανάδικο, καλύτερα να την ξεχάσω. Αλλά έτσι που πάμε, θα αναγκαστώ να πουλήσω και το πόστο μου στην αγορά. Αν δούλευε και ο αδερφός σου. Όχι πάλι τα ίδια. Είπαμε, ο Τσίτσο είναι καλλιτέχνη. Ναι, βέβαια, καλλιτέχνης. Μπορεί να γράψει κάτι και στο τέλος θα ξαλασπώσουμε όλοι μας. Θα οικονομήσει πολλά λεφτά. Συνθέτω τα σπακό. Ξέρεις κανέναν εσύ, μωρέ, να συνθέτει τα και να βγάζει λεφτά. Μπορεί να το πουλήσει και σε μια γωνία, λέει ακόμα. Πάψε να χαρείς, Καρμέλο. Γράφει εδώ και 20 χρόνια και δεν έχει τελειώσει ποτέ τίποτα. Εντάξει, είναι αλήθεια πως στο κάτω-κάτω ο Τσίτσο υποφέρεται. Δεν είναι το σαγάκι του μωρέ που θα μας καταστρέψει. Όσο για την κακομοίρα την Ανιούλα, εντάξει, και η Μάρτα μας δουλεύει, συνεισφέρει, δίνει το μεριδιό της. Quanto si mangia? Σας είπα, σε λίγο θα φάμε. Μεζεδάκι. Ζεφάκι. Άρε και το ζεφάκι σου. Ορίστε. Σε ευχαριστώ, Ανιούλα μου. Πες του να έρθει να φάει. Τσίτσο! Τσίτσο! Σήκω, σήκω. Το φαγητό είναι έτοιμο. Σέντε παρατσάρε. Θα σου φτιάξω το τσαγάκι σου μετά. Σήκω τώρα, σου λέω, το φαγητό είναι έτοιμο. Θα αργήσεις. Για να πήγαινε, Γιώργο. Πάνε. Καρμέλο, φέρτε λίγο ψωμί για μπουφέ. Και μετά κάθισε για φαγητό σου, παρακαλώ. Πάνε. Περίμενε. Ξέρετε του Καρμέλο. Ορίστε. Περίμενε, μωρέ, έρχεται, περίμενε. Μαρία, δώσε μου να νυχτήσει, παρακαλώ. Περίμενε, μωρέ. Το τουρτί. Πού είναι το τουρτί? Περίμενε, σου λέω, μωρέ. Ω. Ορίστε. Εγώ. Finito. Άστο, θα πάω εγώ, Ανιούλα. Α, φέρε μου το πιάτο της, παρακαλώ. Φορμάτζο. Μπροστά σου είναι, νόνα. Μα no, είναι τριμμένο. Γιατί είναι εδώ. Άστο. Κομμαντανό. Φορμάτζο τριμμένο. Φορμάτζο τριμμένο. Φορμάτζο τριμμένο. Περίμενε, μωρέ, περίμενε, περίμενε. Τι περίμενε. Να αντέχει. Χριστέ μου. Φορμάτζο. Περίμενε, μωρέ. Κομμαντανό. Μαρία το μαντανό. Έλα, κάτσε, φάει το δικό μου. Αν δεν έχει κάτι, δεν πειράζει. Φάει το δικό μου, έχει ζεστό φαγάκι. Σε φώναξε, όλο κοιμώσου. Δεν κοιμόμουν φίτσα, άκουγα τη μουσική μου. Μ' αρέσει να κλείνω τα μάτια και να ακούω τη μουσική μου. Φαγητό. Κι άλλο. Δεν έχει άλλο φαγητό, νόνα, δεν έχει άλλο φαγητό. Πάει, Γιώργο. Μην ζητάς άλλο, μωρέ, έφαγε, μωρέ. Ναι, κουταλιά μονάχα, πώς να λείψει λίγο φαγητό από την όνα. Γεια, με τα άσπρα μαλλιά, τυλιγμένα σαν κουβάρι μες στη κόλαση το βράδυ. Είναι το παιδί γιαγιά, τελειώνει μια μπουκιά. Πάνε. Τι άλλο ψωμί, μωρέ, νόνα, έφαγες, μωρέ. Αξιμαλάκι. Δεν έχει παξιμαδάκι, πήγαινε στο κρεβάτι σου. Υλικό. Νόνα! Φρούτο.
Φρούτο. Φρούτο. Φρούτο. Μαρία, δώσ' του 2 μήλα σε παρακαλώ και να πάει να πλαγιάσει. Μπρος. Σπάγκο. Τελείωνε. Άστε λίγο ακόμα. Είναι μοναδική ώρα που τη βλέπω. Φυσικά. Τόσο απασχολημένος που είσαι. Να πάει να πλαγιάσει. Εμείς θέλουμε να συζητήσουμε, Τσίτσο. Μπρος να τελείωνε στο κρεβάτι σου. Buenas noches. Buenas noches. Αλέτο, αλέτο. Λέω και εγώ να πάω να πλαγιάσω. Δεν Πήγαινε. σας πειράζει. Πήγαινε, θέλεις να πλαγιάσεις. Πήγαινε. Καληνύχτα, Τούλα μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα, καληνύχτα. Λοιπόν, άκου Τσίτσο. Το ξέρω πως είσαι πολύ ευαίσθητο με αυτά τα πράγματα. Έχει τίποτα η νόνα. Μήπως είναι ασθενισά. Τι, Άρρωστη. ποιος μωρέ. Η γιαγιούλα μου. Ωραία, τέρας υγείας, δεν την είδες. Αν πάθει τίποτα δεν θα μπορέσω να τα αντέξω. Γιαγιά, κάποια μέρα στη μικρή σου αγκαλιά. Σταμάτα μωρέ, σταμάτα μωρέ. Σταμάτα. Κοίτα Τσίτσο, αυτό το μήνα θα τα βγάλουμε πέρα, το ξέρεις. Τι πράγμα. Με τα έξοδα, ρε, θα μπούμε μέσα. Λοιπόν, άκουσε Τσίτσο, το ξέρω πως αυτά τα πράγματα σε κάνουν να υποφέρεις. Είσαι καλλιτέχνης, το ξέρω, εντάξει. Δεν σου έχω μιλήσει ποτέ για τα προβλήματα του σπιτιού. Όμως πρέπει να το καταλάβεις. Δεν θα μπορέσω ποτέ πια να γράψω μουσική. Μα δεν Δεν θα μπορέσω καταλαβαίνεις. ποτέ πια να συντέσω. Μα δεν καταλαβαίνεις, ρε. Από τη δουλειά μου δεν μπορώ να βγάλω δεκάρα παραπάνω. Όσα βγάζω μου τα τρώει, μωρέ. Μη μιλάς τόσο δυνατά, μωρέ. Μπορεί να σ' ακούσει. Όσα βγάζω μου τα καταβροχθίζετε. Σαν να ταΐσω 10 λιοντάκια ταυτόχρονα. Φτωχή μου νόνα, φτωχή μου νόνα. Ναι, φτωχή μου νόνα, φτωχή μου νόνα. Κανένας δεν κάνει τίποτα κι αυτό. Βάλε ένα ποτηράκι, ρε Καρμέλο. Σου βάλω. Ναι. Θα σου βάλω και από τελείως. Ορίστε. Δεν ξέρω, Τσίτσο, μα ή θα βρούμε κάποια λύση ή θα χρειαστούμε κι άλλο εισόδημα. Κι άλλο εισόδημα. Φυσικά. Δηλαδή, τι θα κάνεις κι άλλη δουλειά. Εγώ μωρέ, τρελάθηκες. Ο Καρμέλος σηκώνεται στις 4 το πρωί και έρχεται στις 8 το βράδυ στο σπίτι. Εσύ Μαρία μην ανακατεύεσαι. Και η Μάρτα. Η Μάρτα δουλεύει, συνεισφέρει, δίνει το μερίδιό της. Τότε δεν βλέπω πώς, δεν ξέρω, δεν έχω μια ιδέα, δεν βλέπω τον τρόπο. Μα τι θες δηλαδή, ρε, να πουλήσω το πόστο μου στην αγορά. Όχι, προπάτων γι' αυτό. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Πες μου, Τσίτσο, τι πρέπει να γίνει. Υπάρχει και ψαρέμπορας όμως, Περίμενε. Εγώ πάνω σε αυτό ένα έχω να σου πω για τον ψαρέμπορο. Ότι η νόνα δεν είναι πια κοπελίτσα. Και λοιπόν, και τι πάει να πει. Ζωή να έχει βέβαια, αλλά πόσο καιρό θα απομένει ακόμα. Ένας χρόνος, 2, περνάνε τόσο γρήγορα. Ωραία, όταν γιόρτασε τα 88 της χρόνια, τα ίδια πράγματα μου είπες. Και αναγκάστηκε και πούλησα το ταξί μου, δεν το καταλαβαίνεις. Αυτό τώρα τι σχέση έχει, έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε. Μα τι θες δηλαδή. Δεν έχουν πια στα κεράματα και τα καλά, δεν νομίζεις. Μα τι θες δηλαδή, να πουλήσω και το πόστο μου στην αγορά. Όχι, προπάτων γι' αυτό. Λοιπόν, τελείωσε, πρέπει να μιλήσει στον ψαρέμπορα να δούμε τι θα κάνουμε. Κάτσε, περίμενε. Δεν είναι πράγμα. Δουλειάζει. Θα υπάρχει κάποια εύκολη δουλίτσα. Δεν μπορεί. Α, να, είναι εδώ. Ζητείτε ενήλικον άτομο για αναζήτηση κάθε είδους πελατών κατοίκων. Εντάξει. Άμα εσένα δεν σ' αρέσει η δουλειά του ψαρέμπορα και προτιμάς να ψάχνεις να βρίσκεις πελάτες από πόρτα σε πόρτα, εμένα το ίδιο μου κάνει, Τσίτσο. Δεν μιλούσε για μένα, αλλά για την όνα. Τι νόνα! Φυσικά την όνα. Δεν είπατε ότι το πρόβλημα του σπιτιού αυτού είναι η νόνα. Δεν θα πρέπει να το λύσει η ίδια η νόνα. Ωραία, δεν πιστεύω να σοβαρολογείς να στείλουμε την όνα να βρίσκει πελάτες από πόρτα σε πόρτα. Γιατί μπορεί να το κάνει εδώ στη γειτονιά. Θα τη βοηθάει κάποιο να διασχίζει την κεντρική ηλεοφόρο και μετά θα έχει μονάχα να τη φορήσει για το καταράκι. Τι λέει αυτό, είναι καθαρή τρέλα. Άσε αυτά τα κάνει η θάλασσα με τους λογαριασμούς. Θα τις τα γράφουμε όλα σε ένα χαρτί. Δεν γίνεται, Τσίτσο, όχι, δεν γίνεται. Α, εγώ πάω να πλαγιάσω. Δεν αντέχω άλλο αυτή την κατάσταση. Καρμέλο, θα έρθεις. Ναι, έρχομαι. Άιντες. Λοιπόν, σύμφωνοι, εγώ αύριο μιλάω στον ψαρέμπορα. Στάσου, ρε Καρπέζο, στάσου. Στάσου, ρε Καρπέζο. Εντάξει, είναι αλήθεια, έχεις δίκιο. Η νόνα δεν μπορεί να βγαίνει από πόρτα σε πόρτα. Δεν μπορεί όμως, θα υπάρχει κάτι πιο εύκολο. Ωραία, πώς θες να βρει δουλειά η νόνα. Είναι πραγματικά απίστευτο πόσες λίγες δυνατότητες έχουμε σε αυτή τη χώρα. Μα είναι 100 χρονών, ρε, πώς θες να βρει δουλειά. Γιατί όχι, δεν κατάλαβα. Οι άνθρωποι σκάναμα δεν δουλεύουν. Και επιπλέον σκυλοβαριέται και όλη μέρα εκεί μέσα. Και εκείνη η δουλειά με τα ψάρια είπες πως είναι εύκολη. Θα πρέπει να σηκώνεις στις 4 το πρωί, Τσίτσο. Αχα, δηλαδή σε μένα δεν τη φορτώσεις. Α, για να σου πω, είναι μια ιδανική δουλειά για σένα. Θα κάνεις την πρωινή βάρδια. Από τις 5 το πρωί μέχρι τις 1 το μεσημέρι. 8 ώρες. Θα έχεις όμως όλο το απόγευμα ελεύθερο. Όχι, δεν γίνεται. Το απόγευμα δεν μπορώ να συνθέσω. Καλά, δεν ξέρω. Μπορεί να κανονίσω να κάνεις τα απογευματινή βάρδια. Λοιπόν, και τώρα πάω να πλαγιάσω. Στάσου, ρε Καρμέλο, στάσου. Αυτό είναι. Το βρήκα, ρε Καρμέλο. Το βρήκα. Θα βγάλουμε την όνα στη σύνταξη. Την όνα. Ποιον άλλον. Πώς λέγονταν εκείνος ο φίλος στις κοινωνικές ασφαλίσεις. Ωραία, η νόνα δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή της. Για ποιο λόγο θα βγει στη σύνταξη. Θα πούμε ότι ήταν καθηγήτρια Ιταλικών.
Σε βάρεσε η τρέλα στο κεφάλι, έτσι. Γιατί ρε Καρμέλο, πρέπει να τα σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα. Πες κάτι σε εκείνον το φίλο σου. Δεν γίνεται, Τσίτσο. Εξάλλου και τα λεφτά τη σύνταξη είναι ασχέτη μιζέρια. Λοιπόν, τίποτα. Εγώ αύριο κιόλα μιλάω στον ψαρέμπορα. Πάνω από τα γεια σου. Όχι, συμφωνώ. Ρε Καρμέλο, Καρμέλο, έλα εδώ ρε Καρμέλο. Έλα εδώ, βάλω ένα ποτηράκι να πιούμε καημένη. Πάρα πολύ κοντά, ναι. Να σου πω ρε Καρμέλο, γιατί δεν την πάμε σε κανένα γιατρό. Είναι όλα 100 χρονών. Μπορεί να μην ζήσει ούτε ένα χρόνο ακόμα. Το έχει σκεφτεί αυτό. Δεν χρειάζεται να σκοτιστεί. Πρέπει από τον καιρό που θυμάμαι εγώ τον κόσμο να έχει πάει ποτέ στη ζωή τη γιατρό. Για ποιο λόγο να πάει. Τι να σου πω, εγώ δεν τη βλέπω καθόλου καλά. Η όρεξη είναι υγεία, Τσίτσο. Όχι Καρμέλο, κάνεις λάθος. Τρώει όλο και λιγότερο. Το μεσημέρι δεν έφαγε. Δεν έφαγε. Μάλιστα, σχεδόν καθόλου. Και το απόγευμα που ήμασταν μόνοι, της πρόσφερα καφέ μεγάλα και δεν τον ήπια. Δεν το είπε. Μάλιστα. Είσαι σίγουρος. Όπως σε βλέπω και σε βλέπω. Δεν με βλέπεις. Και ύστερα μου είπε και το κορυφαίο αυτό να πάθεις πλάκα. Μου είπε ότι θα ξεκίναγε δίαιτα. Έλα, Χριστέ και Παναγία. Ναι, Buongiorno! Νόνα, τι κάνεις τέτοια ώρα ξύπνια. Μαντσάρε πρωινό. Πρωινό τώρα. Ναι, πρωινό, ματίνα. Τώρα είναι πρωί, είναι 10 το βράδυ, ρε Νόνα. Και το φως, Ποιο φως, μωρέ. il sole, το φως της μέρας. Νόνα, είναι το ηλεκτρικό φως. Ορίστε, έξω είναι σκοτάδι. Δεν βλέπεις. Μα, voglio mangiare. Μα πριν 15 λεπτά τελείωσε το φαγητό σου, ρε Νόνα. 15 minuti è molto tempo. Carmelo, mortadella ti prego, per favore. Δεν έχει ούτε μουταδέλα τίποτα. Πήγαινε στο κρεβάτι σου. Μα, αφού είμαστε εδώ, Allora πρωινό. Ωραία, ούτε πρωί, τότε μεσημεριανό τίποτα. Προχώρα λοιπόν, θα πάω στο κρεβάτι σου. Έλα λοιπόν. Στάσου ρε Καρμέλο, στάσου ρε Καρμέλο, στάσου. Και γιούλο που εσύ, γιούλο που Carmelo, mortadella ti prego. Μα ναι και βέβαια νόνα. Καρμέλο, φτιάξε ένα σάντουιτς νόνα και μετά θα πάει στο κρεβάτι, έτσι. Sì. Δεν μου λες νόνα, δεν πονάς πουθενά. No, Εδώ πονάς. no, Μήπως εδώ πονάς. no. Εδώ μήπως πονάς. Είμαι γαχαλάς. Καρμέλο, το σάντουιτς μεγάλο, Α, και ο σφιγμός, για να δούμε το σφιγμό. Α, και τούτη και η κοκκινίδα. Τι είναι αυτή η κοκκινίδα. Έλα, και τώρα στο κρεβάτι σου. Letto, a letto. Ώστε κάνει δίαιτα, Τι να σου πω, εγώ δεν τη βλέπω καθόλου καλά. Χαίρεσαι μαζί έτσι στο τράβο σήμερα τώρα. Να σου πω ρε Καρμέλο, γιατί δεν την πάμε σε κανένα γιατρό. Είναι όλα 100 χρονών, μπορεί να μην ζήσει ούτε ένα χρόνο ακόμα. Δεν θα χρειάζεται να σκοτιστείς. Εντάξει. Να δούμε λοιπόν τι θα πει ο γιατρός. Μπράβο Καρμέλο, μπράβο. Όμως αν, όπως πιστεύω δεν έχει τίποτα, Ναι. αύριο κατευθείαν στον ψαρέμπορα. Φορά μου.